Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, καλή παραμονή πρωτοχρονιάς. Με το καλό να ορίσει ο καινούριος χρόνος και να είναι υπέροχος, να είναι καλύτερος από κάθε προηγούμενο. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο ή ακόμη μπορείτε και να κοινοποιείτε τα βίντεο αν το επιθυμείτε, ιδιαιτέρως αυτών των ημερών που είναι για την επόμενη χρονιά και θεωρώ ότι έχουν ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί όλοι έχουμε την αγωνία να δούμε τις εξελίξεις της καινούριας χρονιάς. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο και θέλω να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει. Για τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Δεν αδιαφορείτε. Αν δεν σας ταιριάζει κάποιο άνοιγμα μπορείτε να επιλέξετε κάποιο άλλο επίσης. Έτσι, αν έχετε επιλέξει κάποιο και δεν σας ταιριάζει μπορείτε να επιλέξετε κάποιο άλλο. Και αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε τη δική του την ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Αποκαλύψεις θα κάνουμε, τα μυστικά του 2025, έρωτας, χρήματα και ανατροπές. Σούπερ! Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε. Δεν έχετε παράπονο φέτος, έτσι. Έχω πάρει πολλά. Δεν έχετε παράπονο. Σήμερα εννοείται τα ροδάκια θα έχουμε, αυτά τα υπέροχα ρόδια. Χρυσό, λευκό και ασημί. Ξεκινάμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή παραμονή πρωτοχρονιά σας εύχομαι. Και πάμε να δούμε τα μυστικά του 2025 αναφορικά με τον έρωτα, με τα χρήματα και τις ανατροπές που θα έρθουν. Όλα για καλό και όλα όμορφα. Για να δούμε λιγουλάκι εσάς, αρχιερέας. Μάλιστα. Θέλετε να παντρευτείτε, μπορεί. Θέλετε να σπουδάσετε, επίσης μπορεί. Λοιπόν, ο αρχιερέας αστρολογία αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου, Μεγάλη Αρκάνα, είναι μία κάρτα η οποία είναι αρκετά συντηρητική και είναι πολύ λογικό, διότι φέρει όλη την γνώση της παράδοσης. Από εκεί και πέρα, επειδή είναι και ένας από τους δύο δασκάλους που έχουμε στην Ταρό, εννοείται ότι είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα για όποιον θέλει να σπουδάσει οτιδήποτε. Έτσι, δηλαδή από το πιο απλό μέχρι μάστερ, μέχρι διδακτορικό. Εντάξει, πάρα πολύ θετική κάρτα και θεωρώ ότι θα έχετε και πολύ μεγάλη επιτυχία. Και φυσικά επειδή συνδέεται, αρχιερέας είναι, με τα μυστήρια της Εκκλησίας, εννοείται ότι μπορεί κάποιες φορές να σημαίνει και το γάμο. Από εκεί και πέρα, όπως σας είπα, είναι μια συντηρητική κάρτα,
η οποία μιλά για υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Αν δηλαδή βρεθείτε μπροστά σε ένα δίλημμα, αντίστοιχο με αυτό που σας λέω, να ξέρετε ότι θα πρέπει να υπακούσετε. Τι άλλο να πούμε για τον αρχιερέα? Επίσης, ναι, μπορεί να δηλώνει και το ότι μπορεί να συμμετέχετε σε κάποιες ομάδες που είναι για το κοινό καλό. Και αυτό είναι υπέροχο και εξαιρετικό. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ θα τον αφήσουμε τον αρχιερέα, γιατί είναι η δική σας η καρτούλα, κάρτα βάσης, και θα πάμε να δούμε μία-μία ξεχωριστά τις κατηγορίες, διαφορετικά ανοίγματα κάνουμε τελευταία, για να έχουμε και μεγάλη ποικιλία και πρωτοτυπία και όλα αυτά. Πάμε να δούμε αγάπη, αγάπη, μάλιστα, wow, 8 μπαστούνι, τέλεια είστε. Παιδιά, κεραυνοβόλος έρωτας έρχεται στη ζωή σας και σας το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Επίσης βέβαια, επειδή η κάρτα αυτή έχει πάρα πολύ γρήγορες εξελίξεις, εκπλήξεις, ανατροπές, τα πάντα όλα, δηλαδή πραγματικά είναι σαν να απαντά ακριβώς στο σημερινό μας θέμα και μπορεί να δηλώνει ότι, χωρίς να το περιμένετε, έκπληξη θα είναι, θα έχετε ένα μήνυμα ή ένα τηλεφώνημα. Πάρα πολύ ωραία λοιπόν. Η αγάπη είναι στο δρόμο σας. Είτε με τον έναν είτε με τον άλλον τρόπο. Τέλεια. Πάμε να δούμε την καριέρα τώρα. 10 μπαστούνια. Εδώ θέλει λίγο προσοχή, γιατί το 10 μπαστούνια είναι μια κάρτα που δείχνει κόπωση, υπερκόπωση, εξάντληση. Δείχνει τον άνθρωπο ο οποίος έχει στις πλάτες του πολλά περισσότερα βάρη από αυτά που μπορεί να αντέξει. Και το θέμα εδώ είναι ότι κάποιες φορές είναι θέμα χαρακτήρα. Δηλαδή, μπορεί εσείς να είστε άνθρωποι που θέλετε να βοηθάτε όλους, να παίρνετε πάνω σας ευθύνες που δεν σας αναλογούν και φυσικά αυτό τι έχει ως αποτέλεσμα? Να φτάνετε σε ένα σημείο να κουράζεστε πάρα πολύ και να εξαντλείστε και να νιώθετε ότι ανεβαίνετε μία ανηφόρα η οποία δεν τελειώνει ποτέ. Άρα η συμβουλή σας εδώ, για να μπορέσετε να εξελιχθείτε κιόλας καλύτερα, είναι να κλείσετε όλους τους κύκλους οι οποίοι πρέπει να κλείσουν, να ολοκληρώσετε δηλαδή ό,τι πρέπει να ολοκληρωθεί και από εκεί και πέρα να ασχολείστε μόνο με τις δικές σας ευθύνες, με τις δικές σας υποχρεώσεις. Και βεβαίως επειδή είναι δεκάρι και δείχνει και το κλείσιμο ενός κύκλου, είναι πολύ πιθανό κλείνοντας όλα αυτά που σας είπα, ολοκληρώνοντας όλα αυτά που σας είπα, είναι πολύ πιθανό να έχετε μία πολύ θετική εξέλιξη, να ανοίξετε δηλαδή ένα καινούριο κύκλο, πολύ πιο θετικό, μπορεί να πάρετε μία προαγωγή ή μία θέση άλλη καλύτερη από αυτή που έχετε και σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάμε να δούμε τα οικονομικά. Κρίση, μάλιστα. Θεωρώ ότι με την κρίση εδώ, μεγάλη αρκάνα, θα έχετε μία μεγάλη αλλαγή στα οικονομικά σας. Γιατί είναι μία κάρτα που φέρνει αλλαγές, μπορεί να σας φέρει πολύ μεγάλες αλλαγές, οι οποίες δεν είναι βίαιες, δεν θα σας γκρεμίσουν σε καμία περίπτωση. Στην ουσία μπορείτε να τις αποδεχτείτε ή να μην τις αποδεχτείτε, αν και η κάρτα συμβουλεύει να τις αποδεχτείτε. Η εποχή που αναφέρεται η κάρτα είναι το καλοκαίρι και θεωρώ ότι το καλοκαίρι θα γίνει ένα γεγονός, είτε εσείς μέσα σας θα βιώσετε μία πολύ μεγάλη αλλαγή στον τρόπο που σκέφτεστε και βλέπετε τα πράγματα και μπορεί πραγματικά, έχει τόσο μεγάλη δύναμη αυτή η κάρτα, να σας οδηγήσει στο να ανακαλύψετε τον πραγματικό σας προορισμό σε αυτή τη ζωή. Και αυτό
θεωρώ ότι θα σας εκτοξεύσει πάρα πολύ ψηλά οικονομικά. Και φυσικά σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πάμε να δούμε προκλήσεις. 8 κούπα. Και όντως αυτή η κάρτα, έτσι μπορείς να το πεις ότι είναι προκλήσεις. Βέβαια δεν είναι κάτι σοβαρό και ανησυχητικό, γιατί είναι μικρή αρκάνα και γιατί είναι διαχειρίσιμο από εσάς. Είναι το 8 κούπα λοιπόν, το οποίο μπορεί να δηλώνει ότι θα φύγετε ή κάποιος άλλος θα φύγει από μία σχέση. Αυτό μπορεί να είναι σε κάθε επίπεδο, δηλαδή επαγγελματικά, έτσι, μπορεί να αλλάξετε εργασία. Είδατε εδώ έχουμε τέτοιες εξέλιξεις, οι οποίες κυριολεκτικά θα σας απογειώσουν. Όμως, επειδή οι άνθρωποι δυσκολευόμαστε στις αλλαγές, γι' αυτό και θεωρείτε ότι είναι μία πρόκληση. Όμως, είναι για το καλό σας. Μπορεί από την άλλη, πέρα του επαγγελματικού, να είναι στον αισθηματικό τομέα. Να κλείσει ένας κύκλος μιας σχέσης. Η ροή της ζωής είναι αυτή. Κύκλοι ανοίγουν και κλείνουν. Αλλά και πάλι σας λέω, δεν είναι κάτι πολύ σοβαρό, γιατί είμαστε στη μικρή αρκάνα. Λοιπόν, πάμε να δούμε ευκαιρίες. Wow! Εντάξει παιδιά, απογειώνεστε. Απογειώνεστε. Κυριολεκτικά, δηλαδή 6 μπαστούνι. Την κάρτα του ήρωα και του νικητή. Ευκαιρίες. Γεμάτος ο δρόμος σας. Καταπληκτικό. Και ξέρετε, εδώ έχουμε έναν αγωνιστή, γιατί έτσι κι αλλιώς τα μπαστούνια είναι κάρτες πολύ υψηλής ενέργειας. Δεν εγκαταλείπουν τον αγώνα. Παλεύουν ξανά και ξανά και ξανά μέχρι να καταφέρουν να κερδίσουν. Και εδώ είναι η στιγμή της πολύ μεγάλης νίκης. Μια πολύ μεγάλη λοιπόν ευκαιρία έρχεται στη ζωή σας, μια πολύ μεγάλη νίκη, μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Πάμε να δούμε μια συμβουλή. Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Η Βασίλισσα Πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του εγώ καιρό, είναι μια εξαιρετική κάρτα για τα οικονομικά, δεν το συζητώ καθόλου. Μπορεί να δηλώνει ότι θα ανοίξετε ακόμα και επιχείρηση και θα πάτε και πάρα πολύ καλά, και όλα αυτά τα πολύ πολύ θετικά έχει αναφορικά με τα επαγγελματικά και με τα οικονομικά και με τα περιουσιακά. Η συμβουλή της είναι να φροντίζετε πάρα πολύ τον εαυτό σας. Γιατί μέσα σε όλο αυτό το κυνηγητό, έτσι, γιατί λογικό είναι, όταν στοχεύεις ψηλά και όταν αγωνίζεσαι, κάπου μπορεί να παραμερίσεις έτσι λίγο τον εαυτό σου. Έρχεται λοιπόν εδώ και σας λέει, πρόσεξε τον εαυτό σου, φρόντισε τον εαυτό σου. Και πάμε να δούμε και την τελική μας κάρτα, που θα είναι η έκβαση, το συμπέρασμα, το αποτέλεσμα. Οκ, σούπερ. Λοιπόν, πολύ ωραίες κάρτες έχετε, πολύ ωραίο άνοιγμα έχετε. Πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ. Σε όλους τους τομείς φαίνεται ότι θα έχετε πολύ πολύ θετικές εξελίξεις. Ακόλουθος κούπα και ένας καινούριος έρωτας έρχεται. Οπότε ίσως εδώ η πρώτη κάρτα που μιλά για την αγάπη, όντως να έρθει στη ζωή σας ένας κεραυνοβόλος έρωτας, ο οποίος δεν θα εξελιχθεί και πάρα πολύ καλά. Συμβαίνουν και αυτά στη ζωή. Όμως παρακάτω κάτι άλλο σας περιμένει. Άρα δεν χάνουμε την ελπίδα μας, δεν χάνουμε την πίστη μας, μένουμε στον αγωνιστικό στίβο και έχετε πραγματικά να περιμένετε μια συγκλονιστική χρονιά. Και νομίζω σας αποκάλυψα και πολλά μυστικά εδώ, έτσι, για την επιτυχία, για τον έρωτα, για την καριέρα. Σε όλα θα έχετε πολύ ωραίες εκπλήξεις.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, σας εύχομαι χρόνια πολλά, καλή παραμονή πρωτοχρονιάς και ό,τι ποθείτε να έρθει στη ζωή σας. Πάμε να δούμε εγώ εδώ τι μυστικά θα σας αποκαλύψω τώρα. Για να δούμε. Μάλιστα, η δική σας η καρτούλα είναι εδώ, είναι το 4 πεντάκτηνο και είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα όταν αναφέρεται σε οικονομικά και επαγγελματικά. Γιατί έχει σταθερότητα και από το 4 και από τα πεντάκτηνα. Στα αισθηματικά είναι λίγο περίεργη κάρτα γιατί είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας και βέβαια η κτήση και η κτητικότητα μπορεί να έχει και κάποιες αρνητικές εκφάνσεις σε μία σχέση. Είναι δύσκολο, δηλαδή μπορεί να δημιουργούνται σκηνές ζηλοτυπίας και διάφορα τέτοια, τα οποία δεν είναι και τα καλύτερα σε μία σχέση. Επίσης δείχνει την πολύ μεγάλη δυσκολία ενός ανθρώπου να αποκοπεί από μία σχέση η οποία στην ουσία έχει τελειώσει. Οκ, πάμε να δούμε παρακάτω. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα θα μας πει τα μυστικά της αγάπης. 8 κούπα. Τι να κάνουμε, και αυτά μέσα στη ζωή είναι, παιδιά. Μακάρι να μπορούσα για όλους να έχω πολύ όμορφα και θετικά ανοίγματα. Εδώ όμως έχουμε μία αποχώρηση. Είτε εσείς θα φύγετε από μία σχέση, είτε κάποιος άλλος θα φύγει από τη δική σας τη ζωή. Να ξέρετε ότι αν δεν φύγετε εσείς, ο άνθρωπος αυτός δεν φεύγει γιατί το θέλει. Φεύγει γιατί είναι υποχρεωμένος ή υποχρεωμένοι να φύγουν για κάποιον λόγο, τον οποίο δεν μπορώ να γνωρίζω με μία κάρτα. Και φυσικά έχει πολύ έντονη εστίαση σε εσάς που αφήνει πίσω, νιώθει τύψεις, θα νιώσει τύψεις, ενοχές και πικρία. Τι κρίμα που δεν μπορούμε να είμαστε μαζί. Οκ, πάμε παρακάτω, πάμε να δούμε την καριέρα. Αρχιέρεια, μάλιστα. Η αρχιέρεια μπορεί να μας λέει πολλά πράγματα εδώ. Αφενός, ότι κάποια πράγματα έτσι στην καριέρα σας μπορεί να σας φαίνονται λίγο μυστήρια, κάπως έτσι να μην μπορείτε να τα καταλάβετε ακριβώς το 100% και σας υπόσχεται αποκαλύψεις. Ακόμη σας λέει ότι πρέπει να εμπιστεύεστε όλες σας τις ψυχικές ικανότητες στο 100%. Μα στο 100%. Γιατί είναι εδώ η κάρτα η οποία ονομάζεται το ιερό θηλυκό και φυσικά οι ψυχικές ικανότητες είναι στον υψηλότερο βαθμό. Άρα να ακούτε πάρα πολύ το ένστικτό σας, τη διαίσθησή σας, τα όνειρά σας, οτιδήποτε μπορεί να σας στέλνει σημάδια. Τώρα, το μόνο σημείο εδώ που πρέπει να προσέξετε, μάλλον δεν είναι ένα, είναι δύο. Καταρχάς, να προσέχετε πάρα πολύ γύρω το περιβάλλον σας, το εργασιακό, πολύ. Να μην αποκαλύπτετε τίποτα, έτσι, να έχετε μία τυπική ευγενική συμπεριφορά. Και το άλλο είναι ότι κάποιες φορές, επειδή είναι μία παθητική κάρτα, πολλές φορές μπορεί να νιώσετε την ανάγκη να αποσυρθείτε, να ρίξετε λίγο τους τόνους σας, την ενέργειά σας. Εκεί θέλει προσοχή, γιατί ναι μεν μπορείτε να το κάνετε για ένα διάστημα, αν το έχετε ανάγκη, από εκεί και πέρα όμως πρέπει μετά σε κάθε περίπτωση να επανέλθετε στην ενεργό δράση. Σίγουρα επειδή έχουμε την αρχιέρεια εδώ, έχουμε σοφία,
έχουμε ωριμότητα, άρα έχετε πολλά όπλα στα χέρια σας, προκειμένου να μπορέσετε να διαχειριστείτε και αυτό το κομμάτι με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας, η οποία θα μας πει, τι θα μας πει τα οικονομικά. Πολύ μεγάλη αλλαγή, παιδιά, έχετε στα οικονομικά σας, κυριολεκτικά μεταμόρφωση έχετε. Μεγάλη αρκάνα, πάλι έχουμε την κάρτα του θανάτου, που όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, δεν σημαίνει τον φυσικό θάνατο, αλλά μια πολύ πολύ μεγάλη αλλαγή. Άρα, αν αυτή τη στιγμή είστε σε μια κατάσταση έτσι που δεν είναι και τόσο ακμάζουσα οικονομικά, έρχεται και η πολύ καλή χρονιά για τα οικονομικά σας. Η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού, γιατί είναι το κατεξοχήν ζώδιο το οποίο δηλώνει τη μεταμόρφωση, το πέρασμα από μία κατάσταση σε μία καινούρια και πολύ καλύτερη, γιατί στην ταρό των Δριίδιδων η συγκεκριμένη κάρτα έχει την εξής ερμηνεία. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι όμορφα πράγματα σας περιμένουν και με το καλό να ορίσουν. Πάμε να δούμε τις προκλήσεις. Για να δούμε ποιες είναι οι προκλήσεις που έχετε να αντιμετωπίσετε. Δεν το λες και πρόκληση, παιδιά, να σημειώσω για άλλη μία φορά ότι το άνοιγμά σας είναι όλο μεγάλη αρκάνα, έτσι. Πάρα πολύ εντυπωσιακό εδώ. Ήλιος, παιδιά, ήλιος. Μία τεράστια επιτυχία σας περιμένει. Προκλήσεις, δεν μπορώ να πω ότι αυτή η υπέροχη κάρτα έχει και σημαντικές αρνητικές ερμηνείες. Δηλαδή, ίσως λίγο να βιώσετε μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και εκεί κάπου μπορεί να έτσι λίγο τονωθεί παραπάνω το εγώ σας. Αυτό θέλει μια προσοχή και μια ισορροπία. Επίσης μιλά για αποκαλύψεις για αλήθειες. Τις θέλουμε τις αλήθειες, δεν τις θέλουμε? Εννοείται, πάνω στην αλήθεια χτίζουμε στέρεα. Στο ψέμα γκρεμίζονται τα πάντα. Οπότε, επειδή η κάρτα έχει κυριολεκτικά διάρκεια 1 έτος, μία τεράστια επιτυχία σας περιμένει και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Είναι πολύ θετική κάρτα, καταρχάς είναι η κάρτα της επιτυχίας, είναι της θετικής διάθεσης, είναι η κάρτα της προαγωγής, του πλούτου, αναφέρεται στη σύλληψη παιδιού, στη γέννηση παιδιού, στην υγεία, είναι εξαιρετική κάρτα. Άρα καταλαβαίνετε ότι δεν έχετε να αντιμετωπίσετε τίποτα σοβαρό από θέμα προκλήσεων. Τέλεια. Επόμενη καρτούλα, η οποία θα μας πει ευκαιρίες. Άσος σπαθί. Θα έχετε λοιπόν την ευκαιρία να ξεκαθαρίσετε καταστάσεις οι οποίες δεν είναι ξεκάθαρες. Οι οποίες μπορεί να έτσι σας φορτίζουν υπερβολικά συναισθηματικά και αυτό φυσικά είναι πολύ κουραστικό, έτσι, δεν το συζητώ και μας μπλοκάρει, δεν μπορούμε να δούμε τίποτα. Εκεί το συναίσθημα έρχεται σαν το κύμα της θάλασσας και μας σκεπάζει και δεν βλέπουμε τίποτα. Και έρχεται αυτός ο άσος εδώ και λέει, γιατί το έχεις στο μυαλό σου? Το μυαλό σου το έχεις για να μπορείς να ξεκαθαρίσεις καταστάσεις. Και αυτό μπορεί να μην γίνεται πάντοτε με τον καλύτερο τρόπο, δηλαδή εννοώ ότι μπορεί να πληγωθείτε είτε εσείς είτε κάποιος άλλος, αλλά θα αποτινάξετε από πάνω σας οποιοδήποτε έτσι θολό τοπίο, οποιαδήποτε ενέργεια μπορεί να σας κρατά στάσιμους. Άρα πολύ σημαντικό και αυτό. Πάμε να δούμε τη συμβουλή σας. Και δεν πάμε.
Τρία σπαθί. Εδώ λοιπόν το τρία σπαθί είναι μία κάρτα η οποία αναφέρεται σε χωρισμούς, στην ύπαρξη τρίτου προσώπου, μια και έχουμε τριάρι. Και βέβαια αυτό που λέει η κάρτα είναι ότι θα πρέπει σε κάθε περίπτωση να μην κρατάτε το στόμα σας κλειστό, να μην υποχωρείτε και να μην αποδέχεστε ό,τι σας λένε οι άλλοι. Εκτός αν συμφωνείτε, έτσι, αλίμονο, εκεί δεν το συζητάμε. Να λέτε την προσωπική σας αλήθεια. Γιατί τα σπαθιά, και είναι η δεύτερη κάρτα που ανοίγουμε στη σειρά, μπορούν να μας καθαρίσουν το μυαλό και να μπορέσουμε να ξεκαθαρίσουμε πάρα πολλά πράγματα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν κρατάτε λοιπόν το στόμα σας κλειστό, λέτε την αλήθεια σας, μένετε στη δύναμή σας με όποιο κόστος, παιδιά, έτσι. Πάμε να δούμε και την τελευταία σας καρτούλα. 10 σπαθιά. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι, έχουμε λίγο ζόρι. Το 10 σπαθί είναι μια κάρτα η οποία μιλά για προδοσία, για στεναχώρια, για χωρισμούς και όλα αυτά. Όμως, από την άλλη είναι δεκάρι. Τα δεκάρια είναι κλείσιμο ενός κύκλου και θεωρώ ότι μέσα στο 2025 θα καταφέρετε να κλείσετε έναν κύκλο πόνου. Και αυτό είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό. Όπως επίσης, εδώ με τον ήλιο θέλω να είστε πολύ προσεκτικές και προσεκτικοί. Γιατί αν είστε 100% σε μια αρνητική κατάσταση, ας πούμε ότι βιώνετε ένα χωρισμό ή ότι είστε σε μια σχέση με πολλά προβλήματα, αυτό εννοείται ότι σας παρασύρει, σας ρουφά την ενέργειά σας και μπορεί να έρθει αυτή η τεράστια επιτυχία, παιδιά, και να μην την πάρετε χαμπάρι. Γι' αυτό πρέπει να βάλετε μπροστά τη λογική. Δεν θεωρώ τυχαίο που έχουμε 3 κάρτες σπαθιά στη σειρά. Λογική μπροστά και ήλιος. Και μεγάλες αλλαγές έχετε να περιμένετε στη ζωή σας. Πραγματικά, εγώ θεωρώ ότι μια τεράστια επιτυχία θα έρθει, η οποία αν είστε συνειδητοποιημένοι και τη δείτε, θα σκεπάσει τα πάντα όλα. Δεν θα σας νοιάζει τίποτα μετά. Σας δίνω το λόγο μου γι' αυτό. Και με πολύ χαρά θα περιμένω να μου το γράψετε έτσι, ότι ναι, εγώ αυτή την επιτυχία τη βίωσα, σε όποιον τομέα και αναφορά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, καλή παραμονή πρωτοχρονιάς και με το καλό έτσι να έρθει ο καινούριος χρόνος και να είναι σούπερ. Πάμε να δούμε τα μυστικά του 25 για σένα. Πρώτα θα δω εσάς βέβαια. Βασίλισσα σπαθί, τι λες? Τώρα είστε έτοιμοι με το σπαθί στο χέρι να διεκδικήσετε, να ξεκαθαρίσετε? Δεν είναι κακό, πολύτιμο είναι η αλήθεια να λέγεται ότι πραγματικά είναι πολύτιμο αυτό. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Πέρα βέβαια από τα ζώδια, η κάρτα αναφέρεται στην πιο
σκληρή βασίλισσα που έχουμε στην Ταρό. Είναι η βασίλισσα της ψυχρής αλήθειας, της εντιμότητας, της ηθικής, των ξεκαθαρισμάτων φυσικά, γι' αυτό πολλές φορές όταν εμφανίζεται μπορεί να δηλώνει ότι μία κατάσταση θα γίνει επιτέλους απόλυτα ορατή. Δεν θα υπάρχουν συννεφάκια, τίποτα, όλα στο φως. Και επίσης είναι μια κάρτα που εξαιτίας αυτών των ενεργειών που έχει συνδεθεί με τον χωρισμό. Για να δούμε τι έρχεται στην αγάπη. 8 πεντάκτηνο. Στην αγάπη λοιπόν έρχεται ή μπορεί να υπάρχει, έτσι, να είναι μια πρόσφατη γνωριμία, ας πούμε, και εσείς να έχετε ενθουσιαστεί και με έναν τρόπο να θέλετε πολύ σύντομα να προχωρήσει η σχέση κλπ. Εδώ έρχεται η καρτούλα αυτή και σας βάζει ένα φρένο και σας λέει περιμένετε, να γνωριστείτε καλύτερα με αυτόν τον άνθρωπο, να αφήσετε λίγο το χρόνο να σας αποκαλύψει. Μην βιάζεστε να κάνετε τα βήματα πολύ γρήγορα. Αφήστε, ούτως ή άλλως, όταν εμφανίζεται η κάρτα, λέει ότι υπάρχουν αρκετά στάδια από τα οποία πρέπει να περάσει αυτή η σχέση, ούτως ώστε να μπορέσει, αφού και οι δύο είστε εκεί και το θέλετε πάρα πολύ και το προσπαθείτε, για να μπορέσει να σταθεροποιηθεί, να γίνει μία σχέση. Πάμε να δούμε την επόμενη κάρτα. Καριέρα. 3 κούπα. Με αυτή την πάρα πολύ θετική κάρτα, γιατί είναι πάρα πολύ θετική κάρτα, πιστεύω ότι θα βιώσετε πολύ μεγάλη χαρά στην καριέρα σας. Προαγωγή, πολύ πιθανό, είναι μια κάρτα χαράς, αυθονίας, είναι η κάρτα του νιώθω ευγνωμοσύνη για τη ζωή και το νιώθω ευγνωμοσύνη για τη ζωή είναι περνάω καλά. Είναι βγαίνω έξω, νιώθω τη χαρά, νιώθω όλο αυτό το πολύ σημαντικό συναίσθημα του ότι είμαι ζωντανή, είμαι ζωντανός και αυτό είναι ένα σπουδαίο δώρο. Και κάτι πάρα πολύ καλό λοιπόν έχετε να περιμένετε στην καριέρα σας που θα σας φέρει πολύ μεγάλη χαρά. Και με το καλό να ορίσει. Πάμε να δούμε οικονομικά. Οικονομικά, μάλιστα, ο τρελός. Καινούρια ξεκινήματα σας περιμένουν. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, στην Άνοιξη. Εκεί είναι τα καινούρια ξεκινήματα. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας, η οποία θα μας δείξει, θα μας πει τέλος πάντων, θα μας φανερώσει, μια και λέμε μυστικά σήμερα, τις προκλήσεις. Και εδώ έχουμε το 5 πεντάκτηνο. Εδώ όντως είναι μια πρόκληση, γιατί αφενός μπορεί να αναφέρεται σε μια απώλεια, κυρίως έχει να κάνει με οικονομικά βέβαια και επαγγελματικά, αλλά να ξέρετε ότι υπάρχει βοήθεια. Πάντοτε υπάρχει βοήθεια όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα και αυτό σας συμβουλεύει να ζητήσετε βοήθεια. Γιατί έτσι θα κάνετε και ένα πολύ σημαντικό ξεκαθάρισμα ποιος πραγματικά είναι κοντά σας, ποιος σας νοιάζεται, ποιος σας αγαπά και είναι δίπλα σας στις δύσκολες στιγμές να σας βοηθήσει και ποιος σφυρίζει αδιάφορα. Και αυτό πολύτιμο είναι, να ξέρουμε τους αληθινούς ανθρώπους της ζωής μας. Από την άλλη, μπορεί να μην ισχύει τίποτα τέτοιο, αλλά εσείς να διακατέχεστε από ένα μόνιμο στρες και άγχος. Αυτό εσείς πρέπει να δείτε πώς θα το διαχειριστείτε. Τώρα, όσον αφορά τις σχέσεις, γιατί πιάνει πάρα πολλούς τομείς της ζωής μας αυτή η κάρτα, όσον αφορά για τις σχέσεις μπορεί να μιλά είτε για μία σχέση η οποία είναι απορριπταία από την κοινωνία, την εκκλησία, τις οικογένειες, οποιαδήποτε σχέση θα κάνει το κατεστημένο να την απορρίψει.
γιατί είναι και η κάρτα του παρήσακτου. Άρα το ζευγάρι που βρίσκει αυτήν την αντίδραση νιώθει ότι είναι παρήσακτο, αποκομμένο. Και βέβαια αυτό μπορεί να σημαίνει να συμβαίνει και ανάμεσα στο ζευγάρι. Δηλαδή, ο ένας έτσι, να έχει αποχωρήσει απορρίπτοντας τον άλλο. Σε κάθε περίπτωση θέλω να θυμάστε, είναι κάρτα μικρή αρκάνα. Είναι δηλαδή απόλυτα διαχειρίσιμη από εσάς και αν κάποιος είναι να μείνει στη ζωή μας θα μείνει, αν κάποιος είναι να φύγει θα φύγει, να ξέρετε. Οπότε το παίρνουμε και λίγο πιο χαλαρά, όσο χαλαρά μπορούμε βέβαια, Πάμε να δούμε τις ευκαιρίες, βέβαια δεν θα δούμε τις ευκαιρίες. Μάλιστα, 10 σπαθί. Έχετε λοιπόν την ευκαιρία να κλείσετε έναν κύκλο πόνου, αγαπημένες και αγαπημένοι. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Μα πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί όταν μένουμε σε μία αρνητική κατάσταση και νιώθουμε διαρκώς θλίψη, νιώθουμε ότι δεν υπάρχει φως στο τούνελ, ότι είμαστε στον πάτο και πιο κάτω δεν έχει, και όντως δεν έχει πιο κάτω από εδώ έχει, πατάω στα πόδια μου και σηκώνομαι πολύ πιο δυνατή, πολύ πιο δυνατός και διεκδικώ αυτά που θέλω και αυτά που μου ανήκουν με πολύ μεγαλύτερη σοφία. Γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς μέσα από τις δυσκολίες οριμάζουμε, μέσα από τον πόνο αναπτυσσόμαστε. Λοιπόν, άρα μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να κλείσετε τον κύκλο του πόνου. Φύγετε από αυτή την ενέργεια, δεν έχει τίποτα να σας προσφέρει. Συμβουλή. Για να δούμε τη συμβουλή σας. Παιδιά, απίστευτο, τι μου σας παθεί. Άρα εσείς θέλετε πολύ ξεκαθάρισμα, παιδιά. Πολύ όμως πρέπει πραγματικά να κάνετε μέσα σας έτσι εσωτερικές διεργασίες, ούτως ώστε να πετάξετε από πάνω σας πάρα πολλές καταστάσεις οι οποίες δεν έχουν τίποτα να σας προσφέρουν, μόνο σας ταλαιπωρούν, μόνο σας πληγώνουν και σας πονούν. Δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο που ανοίξαμε έτσι τόσες κάρτες στα σπαθιά. Μα καθόλου τυχαίο. Πάμε να δούμε και την τελευταία καρτούλα. 7 σπαθί. Παιδιά, πολύ σπαθί έχουμε. Πολύ σπαθί. Λοιπόν, 7 σπαθί. Θέλω να είστε πάρα πολύ προσεκτικές και προσεκτικοί, ούτως ώστε να συλλέγετε για κάθε καινούρια γνωριμία που κάνετε, είτε είναι προσωπική, είτε είναι επαγγελματική, να συγκεντρώνετε όσες περισσότερες πληροφορίες μπορείτε για αυτό το άτομο, γιατί εδώ υπάρχουν κίνδυνοι, οι οποίοι αν τους γνωρίζετε και είστε υποψιασμένοι, μπορείτε και να τους εξαλείψετε. Γιατί δεν υπάρχει τίποτε καλύτερο στη ζωή μας από το να γνωρίζουμε, έτσι, τουλάχιστον για τα καθημερινά, ρε παιδιά, εντάξει, δεν αναφέρομαι σε πολύ σημαντικά γεγονότα της ζωής μας, αλλά όσον αφορά τα καθημερινά, είναι πολύ σημαντικό να είμαστε προετοιμασμένοι και να μην μας πιάνουν εξαπίνης, γιατί τις περισσότερες φορές που νιώθουμε, που πληγωνόμαστε από τους ανθρώπους, σε κάθε είδους σχέση, είναι γιατί πιστεύουμε ότι όλοι είναι σαν εμάς. Άρα αμέσως ανοίγουμε την αγκαλιά μας και νιώθουμε, αλλά δεν ισχύει αυτό δυστυχώς. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι, υπάρχουν και άνθρωποι που είναι κακόβουλοι, άρα πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί προσέχουμε για να έχουμε. Άρα βλέπω ότι στα αισθηματικά σας θα έχετε κάποιες δυσκολίες, σκαμπανεβάσματα.
Πρέπει όμως εσείς να αποφασίσετε να βάλετε το χ και να τελειώσει μία κατάσταση. Να γλιτώσετε και τον εαυτό σας από πόνο. Όσον αφορά την καριέρα και το οικονομικό, έχετε πολύ θετική εξέλιξη. Και αυτό φυσικά θα σας βοηθήσει στο να κρατήσετε καλύτερες ισορροπίες και να μπορέσετε όντως να κλείσετε αυτόν τον κύκλο, ο οποίος δεν έχει να σας προσφέρει απολύτως τίποτε στο αισθηματικό κομμάτι. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Σας εύχομαι μία υπέροχη χρονιά με ό,τι υποθείτε να έρθει στη ζωή σας. Πάνω απ' όλα να έχετε υγεία. Θα ακολουθήσει αργότερα το βραδάκι βίντεο για τη νέα σελήνη που έχουμε σήμερα, οπότε θα τα ξαναπούμε και μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, σας φιλώ γλυκά.